τι είναι γλώσσα και τι είναι κατασκευασμένες γλώσσες. Θα μιλήσουμε λίγο γενικά για τη γλώσσα του Tolkien, γιατί στο τέλος σας έχω μια μικρή έκπληξη. Και το λέω γεννό γιατί η αγάπη που έχει για τις γλώσσες και οι γνώσεις που έχει για τη γλωσσολογία αποτέλεσαν σημαντικό κομμάτι για να γίνει το έργο του τόσο. Έργο σχεδόν, λατινικά, γαλλικά και γερμανικά από τη μητέρα του, τα γαλλικά
Νομίζω επίσης μια σοφή κίνηση. Αργότερα όμως ήρθε σε επαφή με τα αγγλικά και τα φιλανδικά. Ειδικά τα φιλανδικά, όπως θα δούμε και λίγο πιο μετά, τα αλάτρεψε. Έπαιξε σημαντικό ρόλο τα γνώρισε το πτυχιακό επίπεδο, που σημαίνει ότι από νωρίς εκτέθηκε χωρίς δική του επιλογή, και αυτό έκανε τον ίδιο να κάνει αργότερα κάποιες τύψεις που δεν ήταν τόσο συνηθική επιλογή. Γι' αυτό και όταν έχτισε την Κουένια, όπως θα δούμε σε λίγο, βασίστηκε στη συγκεκριμένη γλώσσα. Και φυσικά σπούδασε, δίδασε πάνω από 30 χρόνια στα πανεπιστήμια, δίνοντάς του αυτή τη δυνατότητα. Θεωρούμε ότι το σημαντικότερο έργο που γλωσσικά τον επηρέασε είναι το Christ 2, και αν δείτε το συγκεκριμένο αγγλικό θρησκευτικό ποίημα που είναι γραμμένο σε Old English, θα βρείτε πάρα πολλές λέξεις τις οποίες τις ενσωμάτωσε στις κατασκευασμένες γλώσσες. Και δεν ξέρω τώρα, στο ηθικό δεν παίζει, θα το δείτε αργότερα όσοι θέλετε να πάρετε την παρουσίαση, πώς ακούγεται η συγκεκριμένη γλώσσα. Και αυτή η επιρροή λοιπόν τον επηρέασε τόσο σημαντικά, που όταν δούμε το πρωτόλιο της Κουένια, όταν το έχτισε, ο λόγος του είναι πολύ παραόμοιος στη δομή και στις επιλογές των λέξεων με αυτό το προηγούμενο έργο, το Christ 2. Γι' αυτό και θεωρούμε ότι δεν είναι τυχαίο που άρχισε να γράφει πρώτα ποίηση στις κατασκευασμένες γλώσσες και ύστερα κείμενο, ιστορία, μυθιστόρημα πρόζα. Για να δούμε λοιπόν τώρα τι ισχύει με τις γλώσσες. Θα δούμε τι είναι γλώσσα, πολύ σύντομα, γιατί αυτή η ορισμοί φαντάζομαι και ξέρω ότι είναι κουραστική. Τι είναι κατασκευασμένη γλώσσα, ποια είναι τα χαρακτηριστικά τους, και μια μικρή σημείωση αρχικά, γιατί θα τη δούμε στην πορεία σιγά σιγά να χτίζεται. Αν είναι μύθος ή αλήθεια, το γεγονός ότι ο Τόλκιν δεν δημιούργησε ακριβώς νέες γλώσσες, αλλά προσπάθησε να ανασυνδέσει από υπάρχουσες. Βέβαια, σχόλια, δεν με πειράζει. Η αλήθεια βρίσκεται κάπου στη μέση. Δηλαδή, και έχτισε γλώσσες από το μηδέν, αλλά το σημαντικότερο κομμάτι των επιλογών του βασίστηκε σε ήδη υπάρχουσες. Δεν μπορεί να υπάρξει παρθενική λύση σε μια κατασκευασμένη γλώσσα. Και εδώ πέρα σας έχω έναν ορισμό του Bushman, τυχαίο επιλεγμένο, γιατί άμα βρείτε 100 γλωσσολόγους και 100 διαδραματικό ορισμό θα σας δώσουν τη γλώσσα. Έχει λοιπόν ότι η γλώσσα είναι ένα φωνητικό-ακουστικό σύστημα συμβατικών σημείων για τη διατύπωση και συναλλαγή απόψεων, γνώσεων και πληροφοριών μεταξύ των ανθρώπων, καθώς και τη μετάδοσή τους από γενιά σε γενιά, το οποίο βασίζεται σε νοητικές διαδικασίες και καθορίζεται από το εκάστοτε κοινωνικό σύστημα. Εδώ να σας πω ότι υπάρχουν δύο σοβαρά στον ορισμό. Πρώτο, λέει ότι είναι φωνητικό-ακουστικό σύστημα. Κάποιος μιλάει, κάποιος ακούει. Με αυτόν τον ορισμό αποκλείεται τις γλώσσες οι οποίες είναι ένα λάθος. Και άμα το δεύτερο λέει ότι έχει σημαντικά σημεία. Σημαντικά σημεία εδώ αναφέρεται στο αλφάβητο. Ή όχι στο αλφάβητο, λάθος. Στη γραφή. Γιατί η γραφή μπορεί να είναι αλφάβητο, μπορεί να είναι συλλαβικό σύστημα, μπορεί να είναι βιογραφικό σύστημα, μπορεί να είναι ιερογλυφικά, οτιδήποτε. Και είναι λάθος γιατί το 35% των γλωσσών παγκοσμίως δεν έχουν κάποιο σύστημα γραφής. Άρα δεν είναι γλώσσες. Ωραία, είναι δύο σημαντικές πληροφορίες, οι οποίες είναι λανθασμένες στον ορισμό. Εν τούτης, το πιο σημαντικό κομμάτι στους ορισμούς είναι θεωρούμε ότι οι γλώσσες σε σύγκριση με τα συστήματα επικοινωνίας διαφέρουν ότι έχουν ένα σημασιολογικό μέρος, δηλαδή οι λέξεις έχουν πάντα συγκεκριμένη σημασία και καταλαβαίνουν όλοι. Η δυνατότητα της μετάθεσης, δηλαδή να μιλάμε για πράγματα, αντικείμενα, γεγονότα τα οποία δεν είναι παρόντα, συνέβησαν ή θα συμβούν, ή μπορεί να πέθαναν κιόλας. Παραγωγικότητα, να μπορούμε να πάση στιγμή να δημιουργήσουμε καινούργιες λέξεις, καινούργιες προτάσεις, απεριόριστα. Και αυθαιρετότητα, δηλαδή να μπορούμε να δημιουργούμε λέξεις, ήχους, χωρίς να υπάρχει σύνδεση του ήχου με τη λέξη. Μόνο στις κομμουνιστικές λέξεις. Οι κατασκευασμένες γλώσσες τώρα είναι γλώσσες οι οποίες δημιουργήθηκαν και επινοήθηκαν συνειδητά από ένα άτομο ή από μια ομάδα και δεν έχουν εξελιχθεί ψυχολογικά. Συνήθως δημιουργούνται για να διευκολύνουν την ανθρώπινη κοινωνία, όπως παραδείγματος χάρη τα σήματα Morse, όπως παραδείγματος χάρη κωδική σε κρυπτογράφηση μηνύματος. Όλα αυτά είναι τεχνικές κατασκευασμένες γλώσσες.
και πολλές φορές έχουν δημιουργηθεί και για πειραματισμό ή για λόγους καλλιτεχνικής δημιουργίας. Παραδείγματος χάρη, η Ντοθράκη που υπάρχει στο Game of Thrones, παρόλο που δεν υπάρχει στα βιβλία, δημιουργήθηκε για το τηλεοπτικό κομμάτι, θεωρώντας ότι θα βοηθήσουν στο όλο στήσιμο του κόσμου. Και φυσικά δημιουργούνται και γλώσσες για γλωσσικά παιχνίδια. Τώρα έχουμε τριών διαφορετικών ειδών: τις σχεδιασμένες, τις κατασκευασμένες και τις τεχνικές. Οι σχεδιασμένες είναι κυρίως μαθηματικές γλώσσες, δηλαδή οι σχεδιασμένες δίνουν π.χ. το σύστημα των μαθηματικών με το οποίο περιγράφουμε οτιδήποτε είναι χάρη μαθηματικά. Κατασκευασμένη γλώσσα θεωρούμε τις γλώσσες που τις έχουμε δημιουργήσει κυρίως για καλλιτεχνικούς σκοπούς ή για λόγους επικοινωνίας, όπως παραδείγματος χάρη είναι όλες οι γλώσσες της Μέσης Γης. Τεχνητή γλώσσα θεωρείται λανθασμένα, αλλά πρέπει να έχει επικρατήσει οποιαδήποτε γλώσσα έχει δημιουργηθεί για κωδικοποίηση. Δηλαδή, όλες οι γλώσσες του προγραμματισμού είναι τεχνητές γλώσσες. Και εγώ θα μείνω μόνο στις καλλιτεχνικές γλώσσες, οι οποίες λέγονται artistic languages ή artic lang, οι οποίες έχουν δημιουργηθεί για αισθητική ή δημιουργική ευχαρίστηση και επιθυμία ή για λόγους χιουμοριστικούς. Και μέσα σε αυτή τη διαδικασία υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση. Αν βρείτε τη δυνατότητα να δείτε μια παρουσίαση της Μαριάννας και της Κατσουλιάνου σχετικά με τις κατασκευασμένες γλώσσες, θα δείτε πολύ ωραία ιστορία πόσο πίσω πάμε σε αυτό το κομμάτι. Με ένα μικρό αστερίσκο θεωρούμε ότι ίσως το πρώτο λογοτεχνικό έργο το οποίο έχει μέσα κατασκευασμένη γλώσσα είναι η πριγκίψα του Άρη, του Edgar Rice Burroughs. Αλλά το κομμάτι που έφτιαξε τώρα, και μιλάμε για κάτι τελείως διαφορετικό και μοναδικό. Η αγάπη λοιπόν για τις λέξεις και η εξοικείωση του με τη γλώσσα αποτέλεσαν το θεμέλιο λίθο για να ασχοληθεί με την αγγλική φιλολογία και τη γλωσσολογία, και έτσι έδωσε ιδιαίτερο ενδιαφέρον να δει ποιες αρχές, ποιοι κανόνες, ποιοι περιορισμοί, ποια είναι η γλωσσική εξέλιξη της γλώσσας, για να μπορέσει να αποκομίσει όλα τα απαραίτητα εφόδια, ώστε αργότερα να τα αξιοποιήσει στη γλώσσα που κατασκεύασε. Η Σούζαν Ρόμπινς, εξού και το QR, σας παραπέμπω στο βιβλίο της, λέει ότι δείχνουν τη γλωσσική μορφιά των έργων του Τόλκιν δεν είναι τυχαία, αλλά είναι μια επίδειξη των επαγγελματικών απόψεων του Τόλκιν για τη γλώσσα και την τέχνη, καθώς και τη φορολογική του ικανότητα. Δηλαδή, συνδυάζει δύο πάρα πολύ σημαντικά χαρακτηριστικά, γιατί είναι τελείως διαφορετικό η φιλολογία. Η φιλολογία έχει να κάνει με την ανάλυση του κειμένου, με την προσέγγιση του λογοτεχνικού ύφους και της πληροφορίας η οποία ενσωματώνεται, ενώ η γλωσσολογία έχει να κάνει με την δομή και την ανάλυση της γλώσσας αυτής καθεαυτής. Άρα λοιπόν συνδύασε και τα δύο. Ποιες ήταν λοιπόν οι πηγές έμπνευσής του? Πρώτον, η φιλολογία. Γιατί μέσα στο κομμάτι της δημιουργικότητας που σπούδασε μέσα στη φιλολογία, μπόρεσε να αφομοιώσει σημασίες οι οποίες τον βοήθησαν να αφήσει μετά τους γλωσσικούς ορίζοντες του και αντίστοιχα και τους μύθους, τους οποίους εξέλιξε μέσα στη Μέση Γη. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι από τα 6 επίπεδα της γλωσσικής ανάλυσης, που είναι η φωνητική φωνολογία, η μορφολογία για την δομή των λέξεων, η σύνταξη για τη δομή των προτάσεων, η σημασιολογία για τη σημασία και η πραγματολογία για το τι εννοούμε κυριολεκτικά και μεταφορικά, έδειξε πολύ μεγάλη αγάπη κυρίως για τη φωνητική. Ή για την φωνηστική, δηλαδή τον τρόπο με τον οποίο συνδυάζονται οι ήχοι για να ακούγονται καλά στο αυτί. Και το τρίτο είναι η αίσθηση και αντίληψη που είχε ο Τόλκιν για τη γλώσσα, θεωρώντας ότι μεταφέρεται στο γλωσσικό σύστημα, στον πολιτισμό των φυλών και στο κείμενο αυτό καθεαυτό, η πληροφορία ότι η γλώσσα μπορεί να κάνει τον κόσμο πιο ζωντανό. Έτσι λοιπόν, στις επινόησεις του, θεωρούσε ότι η γλώσσα είναι μια αισθητική γεύση με πεδίο δοκιμασίας στην ποίηση, τη μουσική και την πρόζα. Επίσης, οι αρχικές γλώσσες στις οποίες βασίστηκε ήταν τα αγγλικά και τα λατινικά. Γιατί του φαινόταν οικείς, του φαινόταν πολύ κοντά στον ήχο τον οποίο έχει συναντήσει, και έτσι λοιπόν σε αυτές βασίστηκε για να χτίσει τις πρώτες κατασκευασμένες γλώσσες. Εν τούτης, θεώρησε εξίσου σημαντικές τα ελληνικά, τα αγγλικά, τα γαλλικά και κυρίως τα φιλανδικά στο κομμάτι της δημιουργίας των κατασκευασμένων γλωσσών και της επίδρασης που είχαν σε αυτές.
Και μάλιστα έχει μια πολύ ωραία παρομοίωση για τα φιλανδικά. Είναι σαν να βρίσκεσαι ξαφνικά σε ένα υνοπλείο, καταχωνιασμένος μέσα με πάρα πολλές διαφορετικές γεύσεις από τα μπουκάλια, τα ανοίγεις και δεν ξέρεις ποιον να πρωτοχαρείς. Έτσι θεωρούσε ότι του έδωσε η φιλανδική γλώσσα τη δυνατότητα τόσο στο προσωπικό κομμάτι, όσο και στο γλωσσικό κομμάτι του κατασκευασμού, όταν ήρθε η ώρα να το εξοπλίσει τη γλώσσα του. Και η αισθητική απόλαυση στις γραμματικές και στα λεξικά του άρεσε να ψάχνει πληροφορίες, αυτές οι μικρές σημειώσεις για την ετυμολογία των λέξεων, για πώς άλλαξε ένα φαινόμενο, πώς παραδείγματος χάρη το ένα παράδειγμα τελικά ξεκινήσαμε από το μονολογικό τύπο του μέλλοντα λύσω και φτάσαμε από το θέλω να λύσω, θέλω να λύσω, θα λύσω, σήμερα να έχουμε 3 μέλλοντες σύγκριση με τον ένα της αρχαίας ελληνικής. Έψαχνε να δει δηλαδή αυτή την ακολουθία των αλλαγών στη γραμματική και στο λεξιλόγιο για να μπορέσει να το ενσωματώσει στις δικές του κατασκευασμένες γλώσσες. Και θεωρώ ότι ο λόγος που είχε τέτοιο μεγάλο αντίκτυπο το έργο του και θεωρείται ο πατέρας του φανταστικού είναι ότι βρήκε έναν μοναδικό τρόπο να συνδυάσει τη γλωσσολογία με τη μυθολογία. Δεν είναι τυχαίο ότι έφτιαξε τον κόσμο, έφτιαξε τη γλώσσα, μάλλον έφτιαξε τις γλώσσες, έφτιαξε τον κόσμο και μετά είπε μια ιστορία, πολλές ιστορίες, είπε, αλλά ξεκινάμε την πρώτη, απλά για να αξιοποιήσει τη γλώσσα που δημιουργήσει. Και λέω απλά γιατί δεν είναι καθόλου απλά. Απλά θέλω να σας πω ότι είναι πολύ σημαντικό να κατανοήσετε ότι αυτός ο συνδυασμός της γλωσσολογίας με τον κόσμο που έχτισε έκανε το μοναδικό του έργο. Γιατί όταν φτιάχνουμε μια γλώσσα, τι κάνουμε και είναι τελείως εξέλιξη στην ιστορία μας. Δηλαδή δεν έχει καμία εξέλιξη, δεν έχει πολλές φορές και καμία σχέση με τον πολιτισμό. Διάβαζα μάλιστα ένα έργο, δεν μου διαφέρει λίγο το όνομα αυτή τη στιγμή, που είχε μια φυλή βαρβάρων. Και η γλώσσα ήταν λίγο μεταξύ εμπνευσμένη από τα ιταλικά και τα γαλλικά. Όσο ήταν συγχαίρει με τα γαλλικά, βάρβαρη γλώσσα δεν τη λες. Άρα περιμένεις τον βάρβαρο να μιλάει λίγο μια γλώσσα η οποία είχε είναι πιο σκληρή, οι λέξεις να είναι είτε πιο μεγάλες είτε πιο κοφτές και δεν περιμένεις να έχει μελωδικότητα. Γιατί όταν παραπέμπεις σε μια γλώσσα η οποία έχει φωνητική αρμονία που έχει τα φιλανδικά, δεν μπορείς να πεις ότι οι βάρβαροι μιλάνε με τέτοια γλώσσα. Γιατί πρέπει και ο πολιτισμός λίγο να σχετίζεται με τη γλώσσα με την οποία εντάσσεται. Εγώ γεννήθηκα παιδιά, η δεύτερη γλώσσα που έμαθα σαν μητρική ήταν τα γερμανικά. Ακούω πολλούς να λένε τα γερμανικά που ακούγονται βάρβαρα. Και διαφωνώ, αλλά μπορώ να καταλάβω τη λογική. Θα ήταν πιο λογικό σε μια φυλή βαρβάρων να τα συνδέσει με τα γερμανικά παρά με τα γαλλικά που σας είπα και προηγουμένως ότι με πάρεστε. Okay. Άρα ο τρόπος με τον οποίο τα ενσωμάτωσε έχει εξέλιξη. Δηλαδή βλέπεις ότι η γλώσσα του εξελίσσεται μέσα στα 400-500 χρόνια της ιστορίας. Ένα παράδειγμα για να το καταλάβετε τα ελληνικά πιο εύκολα. Τα ελληνικά είχαμε τη λέξη ελευθερία από τα αρχαία ελληνικά. Τώρα η εκδοχή της πλέον είναι ελευθερία, αλλά η νεότερη της εκδοχή είναι ελευθεριά. Τι έγινε, εξέπεσε το αρχικό φωνήεν και το θήτα έχασε την τάσιση. Γι' αυτό και η ελευθερία είναι ελευθερία. Αν λοιπόν η ιστορία είχε εξαφανιστεί σαν λέξη στα αρχαία ελληνικά και θέλαμε να την εντάξουμε τώρα στην ελληνική, θα την βάζαμε σαν ιστοριά. Θα είχε εκπέσει το αρχικό φωνήεν και θα είχε κατέβει ο τόνος. Αυτή λοιπόν την εξέλιξη την κάνει ο Τόλκιν σε οποιαδήποτε λέξη έχει χτίσει μέσα στην ιστορία του και σε οποιαδήποτε λέξη έχει πάρει από το νεκροταφείο των γλωσσών, τον Old English παραδείγματος χάρη, που δεν υπάρχουν πλέον στη νέα αγγλική, στα αγγλικά του σήμερα, και θεώρησε ότι πρέπει να ακολουθήσει όλη την γλωσσική εξέλιξη που θα έπρεπε να ακολουθήσει η λέξη αν χρησιμοποιεί τα κανονικά την κοινότητα. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί η αίσθηση που δίνει η γλώσσα έχει βοηθήσει να χτίσει τον κόσμο έτσι μοναδικά. Και να μην ξεχνάμε ότι μένουν με τη γλώσσα ένα σύστημα επικοινωνίας. Ωραία, έτσι έχουν και τα ζώα, έτσι έχουν και άλλα έμβια όντως στον πλανήτη, αλλά δεν χρησιμοποιήθηκε αποκλειστικά για επικοινωνία. Γιατί αν είναι έτσι, δεν μπορούσαμε να έχουμε τη μηνυματική σε ένα πρώιμο στάδιο.
Χρησιμοποίησαμε τη γλώσσα και την δημιουργήσαμε για να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε και μετά να εκφράσουμε τις απόψεις μας, να εκφράσουμε τα συναισθήματα, να χτίσουμε κόσμο, να χτίσουμε ιστορία, να εκφράσουμε τα όνειρα, να περιγράψουμε συναισθήματα. Και αυτό ακριβώς προσπάθησε να κάνει το Tolkien στους κόσμους τους οποίους δημιούργησε. Και κλείνοντας λοιπόν με τις γλωσσικές επικοινωνήσεις, θεωρώ ότι σημαντικό κομμάτι, δεν θέλω να μιλήσω στα γένεια των γλωσσολόγων, είναι ότι το ακαδημαϊκό του background δεν έχει σημαντικό ρόλο. Γιατί είναι λίγο μια πολυτέλεια. Δεν θεωρώ ότι κάποιος ο οποίος δεν είναι φιλόλογος και κυρίως δεν είναι γλωσσολόγος δεν μπορεί να κατασκευάσει γλώσσες. Αυτό είναι μύθος. Φυσικά και μπορείτε. Αν ακολουθήσετε κάποιες οδηγίες, δείτε ένα σεμινάριο ή διαβάσετε ένα εισαγωγικό βιβλίο, θα αποκτήσετε τις βασικές γλώσσες και να μπορέσετε να κάνετε κάτι τέτοιο, να πάρετε κάποιες αποφάσεις. Αλλά οι γνώσεις που είναι γλωσσολογικές, η μεγάλη εντρίπτωση στις διαφορετικές γλώσσες και η γνώση της ιστορίας του έδωσαν τη δυνατότητα να μπορέσει να έχει καλλιτεχνικές και γλωσσικές επινόησεις που έκαναν τον κόσμο του τόσο μοναδικό και διαφορετικό. Και γι' αυτό και να δείτε ότι όλα τα βασικά τα λύματα, όλες αυτές οι κατασκευασμένες λέξεις, δεν είναι κατασκευασμένες, έχει πάρει από διάφορες γλώσσες, οι οποίες υφίσταται, όπως θα δούμε και λίγο πιο μετά, και τις έβαλε σαν χαρακτήρες, σαν ονόματα, σαν φυλές, σαν τοποθεσίες μέσα στην ιστορία του. Γι' αυτό και πάρα πολλές λέξεις, όπως σας είπα, που τις πήρε από παλιές ιστορίες, από παλιότερες φάσεις γλωσσών, τις ενέταξε ακολουθώντας όλη τη γλωσσική εξέλιξη. Και μάλιστα σε μερικές κατασκευασμένες γλώσσες το έκανε με έναν εκπληκτικό τρόπο. Και για να δούμε λοιπόν τι είναι τη Μέση Γη. Ωραία, καταρχήν η Μέση Γη δεν είναι τυχαία επιλογή, δεν είναι κατασκευασμένη επιλογή. Τιτανίστηκε από την αρχαία Αγγλική, το Middengard, που ήταν σαν να λέμε η Οικουμενική Γη. Δηλαδή είναι ότι το αντίστοιχο της Μεσογείου σαν λέξη. Ωραία, γιατί για την αρχαία Ελλάδα η Μεσόγειος ήταν το κέντρο της γης, το βασικό κομμάτι. Δεν είχαν θεωρητικά σε αρχικό κομμάτι επαφή με τους υπόλοιπους λαούς που ήταν πέραν των ωκεανών και των θαλασσών. Και θεωρούμε ότι εμπνεύστηκε κυρίως από την γερμανική και σκανδιναβική μυθολογία, όπου έχουμε τους 9 κόσμους και βλέποντας εδώ πέρα τους 9 κόσμους, το μεσαίο κομμάτι, το Midgard, που είναι ο κόσμος των ανθρώπων, είναι από εκεί επηρεασμένο. Το QR code είναι, αν θέλετε να δείτε λίγο περισσότερες πληροφορίες για τη δομή αυτών των 9 κόσμων της νορβηγικής μυθολογίας. Και εδώ αρχίζω και βάζω λίγο και τα υπολογιστικά μέσα. Στις μέρες μας έχουμε την πολυτέλεια και έχουμε αρκετά εργαλεία και αρκετές πλατφόρμες που μπορούμε λοιπόν να δούμε κάποιες αναλύσεις και κάποιες αναπαραστάσεις καλύτερες του άλλου. Εδώ για παράδειγμα έχουμε πάρει τη συχνότητα με την οποία εμφανίζονται οι χαρακτήρες στο Hobbit, διότι υπάρχει αντίστοιχα και στο Lord of the Rings, και μάλιστα σε ποια σημεία του έργου. Δηλαδή η γραμμή που βλέπετε και τα πάρεις που κάνει οι κορυφώσεις είναι τα σημεία της ιστορίας στα οποία εμφανίζονται οι χαρακτήρες. Και αυτό είναι σημαντικό, γιατί το κάνουμε φανταστείτε μόνο για τους χαρακτήρες. Μπορούμε να το κάνουμε και για τις λέξεις. Τις κανονικές λέξεις που χρησιμοποιούν των Αγγλικών. Μπορούμε να το κάνουμε και τις κατασκευασμένες λέξεις. Και αυτό είναι σημαντικό γιατί αν δείτε τη διασπορά των κατασκευασμένων λέξεων, γύρω στο 3% είναι παντού στο κείμενο. Δεν είναι απλά σε ένα σημείο που απλά είπε ας χρησιμοποιήσω μερικές κατασκευασμένες λέξεις εδώ πέρα γιατί θα βοηθήσουν την ιστορία. Το έκανε στοχευμένα, λες και μετρούσε τις σελίδες με τις λέξεις που χρησιμοποιεί. Η αναλογία είναι φανταστική. Ή παραδείγματος χάρη εδώ πέρα να δούμε μια σύγκριση, τη χρήση και την παρουσία των χαρακτήρων στον άρθρο των δαχτυλιδιών σε σχέση με το βιβλίο και τις ταινίες. Ό,τι βλέπετε πάνω από τη γραμμή σημαίνει ότι έχουν υπερπαρουσιαστεί στο κομμάτι του ταινιών. Ό,τι βλέπετε να είναι κάτω από τη γραμμή σημαίνει ότι έχουν υποπαρουσιαστεί στο κομμάτι του ταινιών. Άρα λοιπόν μπορούμε στις μέρες μας με αυτά τα εργαλεία να δούμε λοιπόν και πόσο κλειστά είναι κάποια έργα. Το γεγονός όμως ότι αυτές οι αποκλήσεις είναι τόσο κοντά, δηλαδή είναι στατιστικά σημαντική, είναι μη στατιστικά σημαντική η αποκλήση τους, σημαίνει ότι τουλάχιστον στο κινηματογραφικό κομμάτι κατάφερε ο σκηνοθέτης και έμεινε πιστός στις αναλογίες όσο το επιτρέπει το μέσο. Γιατί αλλάζοντας το μέσο έχουμε και διαφορετικές αφηγήσεις και στρατηγικές.
Ή παραδείγματος χάρη να δούμε την αναλογία μεταξύ φυλών και φύλου. Ή μέσα στην χρονική εξέλιξη όλης της ιστορίας της Μέσης Γης, πώς έγινε ο διαμοιρασμός των φυλών των ζωτικών, η συνεισφορά τους στην ιστορία και τα σημαντικά τους τοπόσημα ή χρονόσημα, να μπορέσουμε να πούμε. Και αυτή είναι ένα παράσταση στα infographics, αυτό βέβαια είναι πολύ μικρό. Αν το ανοίξεις στην υπολογιστή, πρέπει να σκρολάρετε τουλάχιστον 10 φορές για να δείτε την πληροφορία. Γι' αυτό σας ευχαριστώ το QR code. Είναι πολύ σημαντικό να βλέπουμε αυτές τις πληροφορίες μαζεμένες. Και για ποιο λόγο ξεκινήσαμε με τα εξωτικά. Ξεκινήσαμε με τα εξωτικά γιατί είναι η μοναδική οικογένεια κατασκευασμένων γλωσσών παγκοσμίως που έχει τέτοια διακλάδωση, τόσες πολλές πληροφορίες, γλωσσικές και μη γλωσσικές. Δεύτερον, γιατί είναι η μοναδική κατασκευασμένη γλώσσα εκτός της Εσπεράντο, φαντάζομαι η Εσπεράντο δεν θα ακούσει, η Εσπεράντο πλέον δεν θεωρείται κατασκευασμένη γλώσσα, γιατί έχουμε ήδη 200.000 φυσικούς ομιλητές στην Αμερική. Η Εσπεράντο λοιπόν κατασκευάστηκε σαν lingua franca, σαν μια γλώσσα επικοινωνίας για όλους τους ανθρώπους και κατάφεραν να την κάνουμε γλώσσα με φυσικούς ομιλητές. Αν είχαμε τη δυνατότητα και τη δόξα, συγχωρέστε την επιλέξη, να έχουμε μια κοινότητα όπου στα παιδιά μας, στα μαθαίνουν την οικογένεια, θα μπορούσε η συγκεκριμένη γλώσσα λόγω της πληροφορίας που έχει, δηλαδή έχει μια πλήρη γραμματική, γραμματική, έχει ένα λεξιλόγιο που έχει μεγάλο βάθος, έχει μια πλήρη περιγραφή των εξελίξεων, δηλαδή των γλωσσικών εξελίξεων, σημαίνει ότι αν μπορούσαμε να διδάξουμε στα παιδιά μας αντί της μητρικής μας γλώσσας, θα μπορούσαμε σε 50 χρόνια να έχουμε φυσικούς ομιλητές της συγκεκριμένης γλώσσας. Και για να δούμε τώρα τι ισχύει με τις γλώσσες της Μέσης Γης. Αυτό το γράφημα, στον υπολογιστή πρώτο μεγαλύτερο, έχει την αναλογία των γλωσσών, των τοπονημίων και των κατασκευασμένων γλωσσών μέσα στην ιστορία του Τόλκιν. Έχει γύρω στο 4,5% κατασκευασμένες γλώσσες μέσα στο Hobbit μόνο και στον άνθρωπο των Αρχαιολογιών. Δηλαδή σχεδόν το 5% της ιστορίας δεν είναι γραμμένο στα αγγλικά. Επίσης έχει ένα 15% στις κατασκευασμένες λέξεις που χρησιμοποιεί, οι οποίες τις έχει πάρει από άλλες γλώσσες από προηγούμενη φάση της αγγλικής, κάνοντας απαραίτητες γλωσσικές αλλαγές. Επομένως, βλέπουμε ότι σε ένα κείμενο το 75% είναι γραμμένο στα αγγλικά και έχει ένα 25% που είναι τοπόσημα, ονόματα χαρακτήρων, κατασκευασμένες λέξεις και λέξεις που έχει πάρει από άλλες γλώσσες εντάσσοντάς τες με τη φυσική τους εξέλιξη μέσα στην ιστορία. Και ξεκινάω και λίγο με ένα γλωσσικό του λάθος. Και το λέω γλωσσικό λάθος αναφερόμενος στη γλωσσολογία. Γιατί στις κατασκευασμένες γλώσσες δεν μπορούμε να δούμε ότι υπάρχουν γλωσσικά λάθη. Εδώ στην οικογένεια ξέρουμε ότι βασίζεται κυρίως στα φιλανδικά, γιατί έχει συγκεκριμένη στρατηγική, ακολουθεί την φωνητική αρμονία, έχει βάλει σπουκίδες συντεχνητικά που έχουν τα φιλανδικά και το καθεξής. Και ακολούθησε φυσικά και την αλλαγή των ήχων όπως αυτή σημαίνει στη συγκεκριμένη γλώσσα. Εν τούτης, η σύνταγη που θεωρείται και αυτή γλώσσα απόγονος της οικογένεια, στο λεπτογραφικό, βασίζεται σε μεγάλο βαθμό στα ουαλικά. Που είναι δύο διαφορετικές γλώσσες. Τα ουαλικά είναι η ευρωπαϊκή γλώσσα, τα φιλανδικά δεν είναι. Άρα, πώς μπορεί μια γλώσσα να κατάγεται από μια άλλη και δεν έχει καμία σχέση η γλώσσα έμπνευσης. Εκείνη το γλωσσικό λάθος, αλλά φυσικά στις κατασκευασμένες γλώσσες έχουμε την ελευθερία, την ποιητική αρτία να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Τώρα, στο κομμάτι της γλώσσας και της μυθολογίας, αυτό που υπογράμμισε το και είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι η εφεύρεση μιας καλλιτεχνικής γλώσσας, λέει, για να είναι πιστική και ευχάριστη, πρέπει να περιλαμβάνει όχι μόνο την ιστορική εξέλιξη της γλώσσας, αλλά και την ιστορία των μιλητών και ιδιαίτερα της μυθολογίας που σχετίζεται τόσο με τη γλώσσα όσο και με τους ομιλητές. Γιατί ο κάθε ομιλητής, ανάλογα με το κοινωνικό του υπόβαθρο, μπορεί να επέμβει στην εξέλιξη της γλώσσας. Και έχουμε πάρα πολλές γλώσσες όπου είχαμε τέτοιες αλλαγές, αναλόγως την κοινωνική ομάδα η οποία κυριαρχούσε και αποτελεί σημαντικό παράγοντα. Στα ελληνικά, παραδείγματος χάρη, το γεγονός ότι έχουμε δημοτική δεν είναι τυχαίο, δηλαδή ήταν η γλώσσα του λαού. Από τη στιγμή που ο λαός μετά την Επανάσταση ήταν αυτός ο οποίος μπήκε μετά τους Κοτσαβάστιδες και όλο αυτό το τουρκικό σύστημα διοίκησης να διοικήσει το πρώτο ελληνικό κράτος,
ήταν λογικό να επικρατήσει η δημοτική και όχι καθαρεύουσα η αρχαιελληνική, που ήταν η γλώσσα την οποία μιλούσαν οι ευγενείς. Άρα λοιπόν, και η ιδέα ότι μια εξωτική γλώσσα πρέπει να συνδέεται με μια σύμβετη ιστορία και με τη μυθολογία αποτέλεσε το κεντρικό άξονα της εξέλιξης και της ιστορίας και της μυθολογίας και της γλώσσας στον κόσμο του έπους του Τόλκιν. Εδώ λοιπόν τώρα σας παρουσιάζω ποιες είναι οι κυρίαρχες γλώσσες οι οποίες χρησιμοποιεί στα έργα του Τόλκιν και το συσχετισμό μεταξύ τους. Φυσικά για αρκετές από αυτές τις γλώσσες έχουμε λίγες πληροφορίες και για άλλες έχουμε πάρα πολλές. Πολλές φορές έχουμε διπλούς και τριπλούς τίτλους για τις συγκεκριμένες περιπτώσεις. Και σας έχω τώρα και μια περίπτωση να δούμε πώς για το Glandering, το συγκεκριμένο λοιπόν σπαθί, πήρε από διαφορετικές κατασκευασμένες γλώσσες στοιχεία, τα ανασύνθεσε για να κάνει τη συγκεκριμένη ονοτοδοσία. Σκεφτείτε ότι ξεκίνησε με ρίζες, από τις ρίζες πήγε στα θέματα, για αυτές τώρα να κάνει σύνθεση, μια σύνθετη λέξη. Η πολυπλοκότητα είναι εντυπωσιακή. Και για να το καταλάβετε, ζήτησα το chat GPT να μου κάνει κάτι παρόμοιο. Φυσικά τα κατάφερε πάρα πολύ καλά, θα λέγαμε. Τη δεύτερη προσπάθεια, όταν είδα ότι το αρχικό μου prompt δεν ήταν και τόσο καλό. Και είναι εξαιρετικά σημαντικό γιατί σκεφτείτε ότι έχει μια μηχανή που έχει ασύλληπτα δεδομένα να συλλέξει για να σου κάνει αυτό που χρειάζεται. Και το Tolkien τότε δεν είχε ούτε ίντερνετ, ούτε μια βιβλιοθήκη ψηφιακή στο σπίτι να έχει άμεση πρόσβαση και είχε μια τέτοια διασύνδεση και αιτιολόγηση που ψάχνοντας εκ των υστέρων να βρει όχι τέτοιο λάθος που σας είπα προηγουμένως, ετυμολογικό ότι γιατί αυτές οι δύο λέξεις που έχουν παρόμοια σημασία έχουν τέτοια διαφοροποίηση, δεν πρόκειται να βρείτε. Υπάρχει μια 100% ακρίβεια σε όλες τις επιλογές που έχει κάνει. Και εκτός από τις γλώσσες, έκανε και συστήματα γραφής, το οποίο είναι εντυπωσιακό. Γιατί θεώρησε ότι από τη στιγμή που κυρίαρχες γλώσσες έχουν συστήματα γραφής, θα έπρεπε αντίστοιχα και οι γλώσσες που κατασκευάζει να έχουν τα αντίστοιχα συστήματα γραφής. Και μάλιστα εμφάνισε συστήματα γραφής τα οποία δεν τα αντιστοίχησε σε μια γλώσσα μόνο, ή μπορεί να τα αντιστοίχησε και σε καμιά, ίσως γιατί προφανώς ήθελε να τα αξιοποιήσει αργότερα σε άλλες περιπτώσεις. Και λέω εδώ πέρα ότι η γραφή κρύβει μυστικά γιατί είναι κάτι το οποίο το έκλεψε από τις φυσικές γλώσσες. Αν δείτε την εξέλιξη της ιστορίας της ελληνικής γλώσσας με την αντίστοιχη γραφή, θα δείτε πολλές αλλαγές. Αλλά δεν συνέβησαν ποτέ ταυτόχρονα. Αν πάμε σε ένα μουσείο θα δούμε τις ελληνικές λέξεις όλες κολλημένες, δεν υπάρχει κανένα κενό, όλα κεφαλαία γράμματα, κανένα σημείο στήξης. Αυτά μπήκανε τον 11ο αιώνα μετά Χριστό, να εξαιρέσει το κόμμα του Τελείου, που υπήρχαν ήδη τους Αλεξανδρινούς. Άρα βλέπουμε αλλαγές στη γραφή σε μια τελείως διαφορετική εποχή από τότε που συνέβαιναν άλλα πράγματα. Τον 11ο αιώνα δεν άλλαξε κάτι στη γλώσσα, είναι την περίοδο περίπου της πρώην μεσαιωνικής ελληνικής. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι η γραφή αλλάζει ξεχωριστά από τη γλώσσα και το ίδιο έκανε και στις γλώσσες του Tolkien. Δηλαδή, ενώ υιοθέτησε το λατινικό αλφάβητο για συμβατικούς λόγους μες στο κείμενο, βλέπουμε παραδείγματος χάρη στο Dare, όπως θα περιμένουμε να το προφέρει, έχει πάρα τα διαλεκτικά θεωρώντας ότι έχει χρονικότητα. Κι όμως, έχει μια μακρότητα την οποία δεν την έχει σωματώσει. Γιατί μπήκε στη διαδικασία να κάνει μια σύμβαση στη γραφή. Και αυτό είναι αναμενόμενο, γίνεται για πάρα πολλούς λόγους. Και το άλλο γνωστό που ξέρετε είναι ότι θεωρούμε ότι η ιστορία γράφηκε στη Weston και απλά αναγκάστηκε να τη μεταφράσει στα αγγλικά για να την καταλάβουμε εμείς. Και για να δούμε τώρα λοιπόν τις γλώσσες. Ξεκινάμε με τη γλώσσα των ανθρώπων, την Adnaic, ήταν η γλώσσα των ανθρώπων του νούμερο κατά τη δεύτερη εποχή. Αποτελείται κυρίως από τη διαλέκτους στην Βεόρεν και τη Χαντόρεν της Ταλίσκα. Είναι εγωγραφική έμπνευση στη συγκεκριμένη γλώσσα. Θα σας πω στο τέλος λίγο και κάτι σχετικά με τις γλώσσες που θα ήθελα να δοκιμάσω. Σας δίνω και κάποια χαρακτηριστικά γλωσσολογικά, όχι να σας κουράσω, δεν θα σας τα διαβάσω. Απλά σας τα δίνω για να ξέρετε ότι όταν μιλάμε ότι κατασκευάσει τη γλώσσα, έδωσε πάρα πολύ προσοχή στα πάντα. Δηλαδή, π.χ. στη σειρά των όρων. Αν η γλώσσα παραδείγματος χάρη έχει δισύλλαβα ή τρισύλλαβα ρήματα. Αν τα ουσιαστικά έχουν συγκεκριμένες γραμματικές ιδιότητες, π.χ. η ιδιότητα του αριθμού εδώ πέρα έχει τρεις τιμές. Ελληνικό, πληθυντικό και ειδικό προς τα αρχαία ελληνικά. Όλες αυτές είναι, ας πούμε, το γραμματικό φύλλο. Αρσενικό, θηλυκό, κοινό και ουδέτερο.
Και φυσικά έδωσε λεξιλόγιο, αρκετό λεξιλόγιο, το χρησιμοποίησε και στις ιστορίες του και μάλιστα έχουν βγει και εκφράσεις και οι πολίτες έχουμε σήμερα να έχουμε διάφορες γεννήτριες κατασκευασμένων γλωσσών που τις δίνουν τα απαραίτητα στοιχεία και μπορεί να μας ετοιμάσει και ένα ολόκληρο κείμενο και εκφράσεις με αυτά που έχουμε ζητήσει. Η συγκεκριμένη λοιπόν γλώσσα για την ΑΕΚ θεωρώ ότι είναι μια γλώσσα που ήταν καθημερινής χρήσης για τους Numenorians. Με τις συχνές συναλλαγές που είχαν με τις υπόλοιπες περιοχές της Μέσης Γης, η γλώσσα εξαπλώθηκε στη Μέση Γη και έτσι άρχισε σιγά σιγά να συγχωνεύεται με άλλες γλώσσες. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να το καταλάβουμε γιατί είχαμε γλωσσική επαφή. Δεν υπάρχει καμία γλώσσα στον πλανήτη μας που να μην έχει αλλάξει λόγω της γλωσσικής επαφής. Και γι' αυτό και έγραψε μια αναφορά που δυστυχώς έψαξα να βρω και δεν έχουμε την τελική εκδοχή του βιογράφου, την οποία και αναδημοσίευσε αργότερα και ο γιος του και λέει ότι ήταν λίγο διφορούμενες απόψεις του σχετικά με το πώς επηρεάζεται η γλώσσα η συγκεκριμένη από τη γλώσσα των ζωτικών και το καθεξής που σημαίνει ότι ο Τόλκιν ακόμα δούλευε τις αλλαγές που ήθελε στη συγκεκριμένη γλώσσα. Έχουμε μετά την Westron, που ήταν η γλώσσα η οποία κυριάρχησε στις δυτικές περιοχές της Μέσης Γης, στα εξωτικά, αποτέλεσε τη βάση για την Antinate και μάλιστα, όπως λέω εδώ πέρα, ο Tolkien αυτομεταφραζόμενος, αυτή ήταν η γλώσσα στην οποία έγραψε την ιστορία και απλά μας τη μετέφρασε μας αγγλικά για να μπορέσουμε να έχουμε πρόσβαση. Και σας δίνω και ένα παράδειγμα, ας πούμε, για το Brandywine, πώς από το Brandmin που υπήρχε στη Westron έφτασε να την μεταφέρει με συμβατικό τρόπο που είπα προηγουμένως στα αγγλικά. Και φυσικά ήταν μια γλώσσα την οποία την βρίσκουμε και με διαφορετικές εμπειρίες ονοματοδοσίας. Φυσικό κομμάτι της αλληλεπίδρασης μεταξύ των φυλών, αλλά και της ίσως αναποφασιστικότητας του ίδιου του Tolkien το πώς θα καταλήξει να ονομάσει τη συγκεκριμένη γλώσσα. Ωστόσο, το μεγαλύτερο κομμάτι της ζωής του το ξόδεψε στις γλώσσες των ζωτικών. Ήδη από το 1910 με το 1930 ξόδεψε μια σημαντική 20ετία για να χτίσει την αρχική εκδοχή της Κολονία. Αργότερα της Χόλτορν άλλα 20 χρόνια με τις υπόλοιπες γλώσσες των ζωτικών να χτίσουν παράλληλα. Και μετά το 1955 μέχρι και να πεθάνει, συνέχισε με άλλες γλώσσες, την Ilkorin και την Dorianthin, εξέλιξε την Noldorn σε Sindarin, γι' αυτό είχαμε και τις αλλαγές μεταξύ της Ιρλανδικής και της Ουαλικής, και γενικά είναι μία ομάδα ή οικογένεια γλωσσών, την οποία την κατασκεύασε με έναν μοναδικό τρόπο. Δεν έχει υπάρξει στην ιστορία ξανά και είμαι σίγουρος ότι ακόμα και τώρα να χρησιμοποιήσουμε υπολογιστικά εργαλεία θα είναι εξαιρετικά δύσκολο να καταφέρουμε κάτι που έστω να πλησιάζει αυτή τη δομή της οικογένειας των γλωσσών και τις πληροφορίες τις οποίες έχει εντάξει. Η Γκόη είναι λοιπόν η πιο γνωστή γλώσσα. Μπορούμε πλέον να υπάρχει και application map για τη συγκεκριμένη γλώσσα. Έχει φιλανδική μορφολογία, ιδίως στο κριτικό της σύστημα. Θεωρεί τη γλώσσα την οποία, όπως σας είπα, μπορούσαμε να τη μιλήσουμε ακόμα και στις μέρες μας, αν είχαμε δυνατότητα να εκπαιδεύσουμε κόσμο σε αυτό. Έχει δομή που μας κάνει εντύπωση γιατί διαφοροποιείται σημαντικά από τις άλλες. Έχει πάρα πολλά χαρακτηριστικά τα οποία σε προηγούμενες ιστορίες τα βλέπουμε και σε νεότερες ιστορίες δεν τα βλέπουμε, που σημαίνει ότι έχει τηρήσει το κομμάτι της γλωσσικής εξέλιξης της ιστορίας. Και φυσικά είναι μια γλώσσα στην οποία ξόδεψε τα περισσότερα χρόνια της ζωής του. Θεωρώ ότι ήταν η πρώτη του αγάπη και παντοτινή, γιατί με αυτή ξεκίνησε και με αυτή δούλευε μέχρι τέλος. Και ακόμα και στις μέρες μας δεν έχουμε όλα τα χειρόγραφα δημοσιοποιήσει που έχουν στοιχεία σχετικά με τη γλώσσα. Θεωρώ ότι θα βρούμε και άλλες εκπλήξεις και ωραίους θησαυρούς. Η Sindarin επίσης μια άλλη γλώσσα η οποία υπήρξε πρωταρχή γλώσσα των Sindarin Elves, μετονομάστηκε επίσης και ως Teleri. Χαρακτηριστικά ήταν ότι παραδείγματος χάρη δεν είναι συμφωνία, κάτι που δεν ισχύει για την Quenya. Έχει τρεις μορφές πληθυντικότητας. Εδώ πέρα δεν λέει ελληνικός πληθυντικός, ειδικός ή μερικός που υπάρχει σε κάποιες γλώσσες. Έχει απλό, έχει πληθυντικό και έχει και καθολικό πληθυντικό. Και φυσικά έχει αυτό το δικό του σύστημα γραφής, έχει πολλές λέξεις εντάξει και είναι η γλώσσα στην οποία νομίζω ότι δημιούργησε για να κάνει σαν άσκηση επιχάρτου
την σύγχρονη ιστορική γλωσσολογία. Δηλαδή να μπορέσει να δείξει πώς είναι η εξέλιξη μιας γλώσσας. Πώς δηλαδή μπορούμε να πάμε από το χ τύπο στον ψ τύπο με την πάροδο των ετών, είτε στην δομή της λέξης, είτε στους ήχους, είτε στη σύνταξη. Και μάλιστα οι αλλαγές που έγιναν συστηματικά και σκόπιμα στη συγκεκριμένη τη γλώσσα ήταν άμεσα επηρεασμένες από τις αντίστοιχες αλλαγές της σύγχρονης μεσαιωνικής συλλογικής από τα αρχαία κέλτικα, έτσι ώστε η Σέντριν να έχει ένα αξιοσημείωτο γαλλικό ύφος. Και μάλιστα τα έκανε με ένα γαλλικό αναλογικό τύπο. Γι' αυτό ήταν σαν μια άσκηση επιτάχου να δει πώς θα μπορούσε στη δικιά του γλώσσα να εφαρμόσει αλλαγές που συνέβησαν σε μια φυσική γλώσσα με τις αντίστοιχες επιρροές. Αντίστοιχα έχουμε την Πιτέλερη, λιγότερο δυναμένη από τις άλλες δύο, κατάλληλα από την κοινή Ερτάνη. Οι Έλληνες όταν ταξίδευσαν, λοιπόν, τη δημιούργησαν στο μεγάλο ταξίδι πηγαίνοντας στο Βάλινο. Χαρακτηριστικά εδώ πέρα που έχουμε είναι πιο περιορισμένα σύγκριση με τις άλλες γλώσσες. Παραδείγματος χάρη, ξέρουμε ότι ο ηθητικός δημιουργεί του βάζοντας στο τέλος το φωνήν «ι». Ή για να συμμετήσουμε επίθετα, έχουμε στο τέλος το «ια» ή το «ήμα». Αυτό βλέπουμε είναι αρκετά αρχαιοελληνικό σαν επιλογή για την δημιουργία επιθέτων. Και μάλιστα δεν έχουμε συγκεκριμένα στοιχεία για την γλώσσα έμπνευση, τη γλώσσα έμπνευση τη Τελέρη. Θεωρούμε ότι μάλλον εμπνεύστηκε από τα Ιταλικά, γιατί θεωρούσε όπως και τα Φιλανδικά ότι είναι γλώσσες που του δίνουν την αναλογία του κρασιού, του δίνουν αυτή τη γλυκιά αίσθηση στο στόμα που έχει μια γλώσσα. Και επειδή θεωρούσε ότι μένει ερωτευμένος με τη συγκεκριμένη γλώσσα Ιταλικά λόγω των Λατινικών, προσπαθούσε κάθε φορά να εντάξει λέξεις της συγκεκριμένης γλώσσας σε οποιαδήποτε κατασκευασμένη γλώσσα είχε δημιουργήσει. Έχουμε μετά και τη γλώσσα των Άνων, την Κούσδουρ, η οποία την κρατούσαν κρυφή από τους ξένους, κάτι το οποίο μάλλον λέγεται εμπνεύστηκε από τα τσακώνικα, σαν επιλογή. Η τσακώνικη στην Πελοπόννησο, δεν ξέρω αν την γνωρίζετε, είναι μια διάλεκτο η οποία δεν έχει αλλοιωθεί σχεδόν καθόλου από την. Έχει αλλοιωθεί, μάλλον δεν άρεσε η λέξη αλλοιωθεί. Έχει επηρεαστεί από την κοινή ελληνική πολύ λίγο, γιατί μιλιέται περιορισμένα σε μια περιοχή χωρίς να δέχεται επιρροές από το γύρω. Και αυτό ισχύει και τη γλώσσα των άλλων, δηλαδή ήταν μια γλώσσα την οποία μιλούσαν ακουστικά μεταξύ τους. Μοιάζει αρκετά με τα αραβικά και τα εβραϊκά, θεωρούμε δηλαδή ότι αυτές αποτέλεσαν οι γλώσσες πηγής. Και μάλιστα έχουν πολλά χαρακτηριστικά τα οποία θεωρούμε ότι έχουν πάρει τις συγκεκριμένες γλώσσες. Τώρα τι παράδοξο έχει η συγκεκριμένη γλώσσα. Πρώτον, ότι παρόλο που είχαν μια γλώσσα να μιλάνε, είχαν και μια δεύτερη γλώσσα για να σημειώνουν τα μηνύματα. Αυτό δεν εμφανίστηκε πουθενά άλλο στην ιστορία. Το δεύτερο είναι ότι όταν βρέθηκε στο αρχαίο του Αρχιμηθιού στην Καλάτρια και στα υπόλοιπα εξωτικά, έκανε τρομερή εντύπωση στην Δημιουργία όταν η Καλάτρια του μίλησε στη γλώσσα. Γιατί θεωρούσε αδιανόητο ότι κάποιος εκτός της φυλής του θα γνωρίζει τη γλώσσα και να μιλήσει σε αυτήν. Θέλοντας να δείξει δηλαδή το σεβασμό που είχαν τα εξωτικά σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν δημιουργήσει ένα δικό τους αυτόνομο γλωσσικό σύστημα, γιατί έτσι ήταν η συγκεκριμένη γλώσσα, η Κούσδουρ, χωρίς να έχει επηρεαστεί από τις υπόλοιπες γλώσσες στην Μέση. Και κλείνοντας σιγά σιγά, γιατί ξέρω ότι έχω κουράσει λίγο, δεν είναι τυχαίες οι επιλογές που έκανε στα ονόματα και στις λέξεις, γιατί πολλές από αυτές τις απέλυσε μελλοντικά ή πολλές φορές επανήλθε μελλοντικά για να τις καταπιάσει. Σημαντικό ρόλο στο κομμάτι των κατασκευασμένων γλωσσών έπαιξε το γεγονός ότι απήγγειλε τα κείμενά του σε ομάδα άλλων λογοτεχνών και συναδέλφων και έτσι μπορούσε να ακούει την ιστορία, μπορούσε να ακούει τις λέξεις που κατασκεύασε για να δει αν λειτουργούν με τον τρόπο που λειτουργούν μέσα στο μυαλό όταν τις σκέφτεται. Το γλωσσικό του πληρωματικό υπόβαθρο νομίζω ότι είναι πασιφανές σε όλες τις γλώσσες που έχει κατασκευάσει, στον τρόπο με τον οποίο έδωσε τις απαραίτητες πληροφορίες. Και μπορώ να σας το πω εκ πείρας, γιατί και εγώ παλεύω με ένα μυθιστόρημα εδώ και δεκαετίες και δεν νομίζω να ολοκληρωθεί. Αλλά σε αυτή τη διαδικασία πήγα και εγώ να κατασκευάσω κάποιες γλώσσες για την ιστορία.
Είναι πραγματικά πολύ κουραστικό, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Όταν ξαναπιάνω, βλέπω άπειρα λάθη στις επιλογές των λέξεων, και όταν λέω λάθη, ότι θα έπρεπε λέξεις οι οποίες έχουν παρόμοια σημασία να έχουν και χαρακτηριστικά παρόμοια. 4 μάλιστα τον άθμο, όπως σας είπαμε, στις μέρες μας με όλα αυτά τα ελέγχτα, το ChatGPT, το Gemini, μάλιστα δίνοντας του οδηγίες και δίνοντας του τη γραμματική που είχα χτίσει, είναι εντυπωσιακός τρόπος με τον οποίο συμπλήρωσε τη γραμματική μου. Αυτές είναι οι μεγάλες πολυτέλειες στις μέρες μας, γι' αυτό και σας λέω ότι είναι τρομακτικά δύσκολο επιχείρημα και αν δεν έχει καταπιαστεί κάποιος δεν καταλαβαίνει τη δυσκολία του συγκεκριμένου επιχείρηματος. Γι' αυτό και άλλαξα λίγο αυτό το διάσημο quote από το Lord of the Rings για να σας πω τι σημαντικό έργο έκανε ο συγκεκριμένος και πόσο δύσκολο ήταν. Και κλείνοντας, σας είπα ότι έχουμε λέξεις για να δείτε ότι δεν τις έφερε από πουθενά. Εμπνεύστηκε από άλλες γλώσσες, όπως π.χ. τα Warts θα έχει πάρει το Varg, που είναι ο παράνομος κιολίπτος στα αρχαία νορβηγικά, ή το Werth, που είναι ο παράνομος στα Old English, ή το Alwiccan, που είναι δαγκώνα μέχρι θανάτου στα Old English. Δηλαδή πήρε από διαφορετικές λέξεις την ανασύνθεση για να κάνει το συγκεκριμένο ζώο. Ή το για τα Ringwraiths, τα δαχτυλοφαντάσματα, πήρε από το Rithan, που είναι το σφαδάζο. Και μάλιστα η κραυγή που κάνω να σφαδάζω, γι' αυτό και τη συνέδεσε με έναν πολύ ξένο τρόπο. Ή και το Smigo, άμα δείτε, έχει 3 διαφορετικές πηγές, από το λαγούμι, τον Old English, το Smagan, το έρκο της γερμανικής, και το Smigan, το διερευνό της αγγλοσαξονικής, θα συνέδεσε για τη συγκεκριμένη περίπτωση. Αντίστοιχα, πήρε παλαιότερη λέξη που ήταν το μάθον, η λέξη που σημαίνει θησαυρός, για να το βάλει μέσα μετά σαν μάθον house, ένα μουσείο και μάθον με παλιά αντικείμενα. Το twin παίζει μεταξύ του between και το twin για μια συγκεκριμένη ηλικιακή ομάδα στα Hobbit με έναν πολύ ξυπνό τρόπο. Κάνει clipping δηλαδή εδώ πέρα. Και το Hobbit είναι από την αρχαία αγγλική λέξη Hobbitla ή Hobbiter, που καταλαβαίνετε πόσο σχέση έχει και πόσο πετυχημένο είναι το συγκεκριμένο. Γι' αυτό και στην εξέλιξη της λέξης, το λεξικό Collins άλλαξε την αρχική σημασία και θεωρεί ότι η Hobbit είναι μια φανταστική φυλή ανθρώπων μισού μεγέθους που ζουν σε τρύπες. Και κλείνοντας σιγά σιγά, παρακαλώ τις ετεροαναφορές, για να δούμε λίγο τα εφομετρικά. Σας είπα την μικρή μου έκπληξη στο τέλος. Θέλω να δούμε λοιπόν πόσο είναι όντως τα έργα του Tolkien και τα νεότερα, ή έχουμε κάποιες παρεμβολές εκεί πέρα. Έχουμε λοιπόν 3 σώματα κειμένων. Έχουμε ένα σώμα κειμένων όλων των έργων του Tolkien, τα οποία εκδόθηκαν πριν πεθάνει. Ένα δεύτερο σώμα κειμένων με όλα τα έργα του Tolkien, αφού πέθανε και εκδόθηκαν από το του. Και ένα τρίτο σώμα κειμένων με κείμενα αποκλειστικά του Κρίστοφερ. Και έτσι λοιπόν χρησιμοποιούμε εργαλεία φωνητικής ανάλυσης, και σημαίνει αυτό προσπαθούμε να δούμε την πατρότητα του κειμένου. Με αυτό έτσι καταφέραμε να δούμε ότι ο Προμηθέας δεν είναι πλουστή, ο Δεσμότης, ότι η προς Θεσσαλονίκη επιστολή είναι του Αποστόλου Παύλου, ότι 2-3 έργα του Σέξπιρ δεν είναι γραμμένα από τον ίδιο και το καθεξής. Τι λοιπόν μας δείχνουν εδώ πέρα. Εδώ πέρα βλέπετε με κόκκινο τα κείμενα του Κρίστοφερ, με πράσινο τα έργα που εκδόθηκαν με τα θάνατο και με μαύρο τα έργα που εκδόθηκαν όσο ζούσε τότε. Στο πρώτο σύστημα τι πήραμε για μέτρηση, πήραμε ζευγάρια από διαγράμματα. Τι είναι διαγράμματα, ακολουθείς 2 χαρακτήρων. Πήραμε όλες τις ακολουθήσεις των 2 χαρακτήρων που έχει το κείμενο. Και με βάση αυτά που έχει την ανάλυση. Δίπλα έχουμε την ανάλυση με βάση forecast, δηλαδή 4 χαρακτήρες στη σειρά. Τι μας δείχνει αυτό? Έχουμε εδώ πέρα τα έργα του Κρίστοφερ, εδώ τα έργα του Tolkien που εκδόθηκαν από το θάνατό του, και στη μέση τα μεταχάρα του. Που σημαίνει ότι σίγουρα δεν είναι μόνο το Tolkien, έχει βάλει χέρι ο Κρίστοφερ. Αυτό το λέει και το λέει τα εργαλεία. Ξέρω ότι κάποιοι λίγο διαφωνείτε. Και για να δείτε πόσο πιο ξεκάθαρο είναι, αν πάρουμε για μονάδα μέτρησης τις 1000 πιο συχνές λέξεις, βλέπετε πόσο πιο ξεκάθαρο είναι. Έχουμε στη μία άκρη τα κόκκινα που είναι τα έργα του Κρίστοφερ, στη μέση ακριβώς όμως τα μεταθάρωτα έργα του Tolkien και στην άκρη με μαύρο τα έργα του Tolkien τα οποία εκδόθηκαν πριν πεθάνει. Και μάλιστα εκεί πέρα δείτε στο δεύτερο γράφημα κάτω έχει ένα μπλε γονάκι στη γωνία. Αυτό είναι το υφαντό του Χιόναμα.
Δηλαδή είναι πιο κοντά στα έργα του Τόλκιν που εκδόθηκαν πριν το θάνατό του από αυτά που εκδόθηκαν μετά το θάνατο. Το δείχνει και το δέντρο δεξιά. Τι συμβολίζει αυτό? Πρώτον, προφανώς ο Γκάμπριελ, όσο δούλευε στο Silmarillion, έκλειψε τη θέση. Δεύτερον, επειδή ακόμα δεν είχε δημιουργήσει ύφος, προσπαθούσε να μιληθεί με μεγαλύτερη ακρίβεια από το γιο του Τόλκιν, το ύφος του πατέρα του. Και αυτό φαίνεται υπομετρικά σε ό,τι και αν έχουμε παίξει. Το γεγονός δηλαδή ότι βγάζει ένα μπράνς, δηλαδή αυτές τις μετρήσεις έχω κάνει με τον Γιώργο το Μικρό. Ο Γιώργος ο Μικρός είναι καθηγητής πολιτιστικής υπομετρίας στο Κατάρ, ήταν παλιά στην Ελλάδα, είναι τώρα στο Κατάρ ο Γιώργος. Θεωρείται ότι κορυφή παγκοσμίως στο συγκεκριμένο είδος. Έχουμε τρέξει πάρα πολλές διαφορετικές παραμέτρους. Ελπίζουμε τον χρόνο να βγει το συγκεκριμένο άρθρο και να μην μας κυνηγάνε. Γιατί όταν το συζήτησα λίγο με ανθρώπους από το Ινστιτούτο δεν του άρεσαν και πάρα πολύ τη συγκεκριμένη προσέγγιση, όπως μπορεί να φανταστείτε. Δεν μπορούμε με τίποτα να καταλάβουμε γιατί η συγκεκριμένη τριλογία είναι τόσο κοντά στα έργα του Τόλκιν προ-θανάτου σε σύγκριση με τα μεταθάνατο. Θα δούμε βέβαια και τα υπόλοιπα έργα του να δούμε πού εντάσσονται, αλλά για την ώρα το βάλαμε έτσι από περιέργεια να δούμε αν αυτό και πόσο επηρεάζει. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Δεν ξέρω, δεν νομίζω να μην μπορείτε με το φυσικά μπορείτε να μου στείλετε ερώτηση να σας απαντήσω. Δεν ξέρω χρονικά πώς μπορώ να μου στείλω. Να πω κάτι, επειδή για μένα μου αρέσει πάρα πολύ εγώ θέλω να πω ότι όπως το αντιλαμβάνομαι, χωρίς να είμαι γλωσσολόγος, αλλά ως αναγνώστης, θεωρώ ότι έχει περισσότερο από τον λυρισμό που έχει ο Τόλκιν σε σχέση με τον Κρίστοφερ. Αυτό το λυρισμό δηλαδή τον βγάζει. Προφανώς μπορεί να είναι αποτέλεσμα μίμησης. Αλλά αν το μιμείτε, το κάνει πολύ καλά. Δεν είναι, δηλαδή δεν θα το πω, δεν θέλω να χρησιμοποιήσω τη λέξη κλοπή. Έτσι. Και η μίμηση μπορεί να έχει ένα αρνητικό χαρακτήρα ως λέξη. Αλλά είναι κάτι που το κάνει καλά. Δηλαδή το τελικό αποτέλεσμα που παίρνεις, έχοντας διαβάσει και τον Τόλκιν, δεν είναι κάτι που σε ξενίζει, ούτε είναι κάτι που λες έκλεψε ή αντιγράφει. Αλλά είναι κάτι που το υιοθέτησε και του βγήκε πάρα πολύ όμορφα. Ναι, δεν διαφωνώ. Σίγουρα η λέξη κλοπή και η μίμηση δεν ακούγεται καλά. Η λέξη μίμηση μπορεί να ισχύει στη φωνή που κάνει κάποιο, στο λογοτεχνικό έπος δεν ισχύει αυτό. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε το ύφος μας. Δηλαδή, άμα μπορούσαμε να αλλάξουμε το ύφος μας για να ξεγελάσουμε τον άλλον, θα ήταν ιδανικό. Αλλά όσο και να προσπαθούμε δεν γίνεται γιατί είναι οι μη συνήθειες επιλογές μας. Παραδείγματος χάρη, μπορούμε να καταλάβουμε αν ο χρήστης του Twitter που ανέβασε κάτι άντρα στη γυναίκα, μόνο και μόνο τα σημεία στήξης. Γιατί παραδείγματος χάρη η γυναίκα βάζει 150 φορές παραπάνω το θαυμαστικό σε ίσως τον άντρα. Ή 10 φορές το αποσωπητικό περισσότερο τον άντρα. Καλά, να δεις αποσωπητικό, θα έπρεπε σκοτεινή να φύγει. Αλλά είναι μη συνήθειες επιλογές που κάνουμε. Νομίζει κανείς ότι θα βρει το συγγραφέα επειδή π.χ. ο Θανάσης, η Μαρία, η Ελένη και οποιοδήποτε του αρέσουν αυτές οι λέξεις. Όχι. Αυτές θα τις πείτε, θα τις αντιγράψει κι άλλος για να νομίζει ότι μιμείται το ύφος του Χ, του Ψ, του Δ. Είναι οι μη συνήθειες επιλογές που κάνουμε, γι' αυτό και αν δείτε, παίρνουμε τα αντιγράμματα, παίρνουμε πόσο συχνά είναι οι λέξεις που χρησιμοποιούμε, το μήκος της πρότασης, η συχνότητα των λέξεων, τα σημεία στήξης. Είναι επιλογές που δεν κάνουμε συνειδητά. Δεν κάθεται να πει κανείς, έκανα πρόταση με 7 λέξεις, σταματάω, συνεχίζω την επόμενη πρόταση. Όχι. Είναι ο τρόπος με τον οποίο λειτουργούμε. Γι' αυτό και οι μετρήσεις αυτές δεν μπορούν να λένε έτσι εύκολα ψέματα. Το έχουμε τεστάρει σε πάρα πολλά έργα που ξέρουμε ότι ισχύει ή δεν ισχύει και ήρθαν οι μετρήσεις να μας το δείξουν.